Μια ώρα τα πηδώναμε. Και βίντεο έχει άμα τα έκανε αυτούς ο μαλάκας και τα νέρωσαν, τα πήρα και τα πήρα. Από εκεί τράβα. Μπορεί να δεις από τη γραμμή. Το φίλο μου τράβα, το φίλο μου. Το πρώτο, κοντινό. Ρουκιάρε, γίνε και τον αυτό σου μαλάκα. Γίνε και τον αυτό σου. Και δίπλα αυτού δύο. Δύο Ιούδες. Κατάλαβες. Ρε, το μαλάκα είχε στο παλιό. Ναι, Δύο βραγείς, ένα μακρύ. Το κοστάκι τράβα, το κοστάκι. Κοστάκι, Τζαρουκίδης. Παλιό ήταν ρε. Θα σε τους κάνω προσπέρας. Δεξιά. με τι, Ένα μακρύ, ένα βραχή, ένα μακρύ, ένα βραχή, ένα μακρύ. με τι θα κάνεις προσπέραση. Σειρμούς. Με τι θα κάνεις προσπέραση. Τώρα ρε, με τους σκάφους, με τα καράβια που λένε, τα καράβια. Α, νόμιζα με το σκάφο θα μας περάσει. Μια φορά μας περάσατε. Δεν μας περάσατε, μας εμπολίσατε. Προσπέρασε από πάνω. Ποτέ δεν ανέβουνε πάνω μας. Βρεούς.